μπορώ, ρε κοπέλα μου. Κάτσε ρε παιδάκι μου λίγο να φωνάξω τη δασκάλα σου, λέω είναι η καλύτερη. Κυρία Ζέφη. Τι είναι τούτο, καλέ? Καλησπέρα. Μαζί θα κάνουμε το μάθημα. Τι μάθημα θα κάνουμε, χορού ή ανώδυνο το κετό? Η εγκυμοσύνη δεν είναι πρόβλημα. Δηλαδή δεν μπορεί μια εγκυμονούσα να δουλεύει. Φυσικά και η εγκυμονούσα μπορεί να δουλεύει. Απλά επειδή εσύ είσαι έτοιμη για την Γιάννη, και αυτό λέω: μην περάσουμε από την εγκυμοσύνη στη λογία σε ζωντανό χρόνο. Το δούμε να συμβαίνει μπροστά στα μάτια μα. Λοιπόν, Εύα, πάμε μια εύκολη χορογραφία. Πλιέρε λεβέσα σε. Σταμάτα, μωρέ, θα σου πεταχτεί το μωρό σα, εσά, Καλά, μιλάμε, αυτό είναι παιχνιδάκι για μένα, έτσι. Κοιτάξτε με, πάμε και. Πλιέρε λεβέσα σε. Πλιέρε λεβέσα σε. Πλιέρε λεβέσα σε. Σταμάτα, καλά, δεν ξεμετώ. Έλα, Άγγελε, πάμε και εσύ το ίδιο τώρα. Έλα. Πλιέρε λεβέσα. Σταμάτα! Μόνο του το κάνω, δεν θέλω, σαν να συμμαχώνει. Πλιέ, πλιέ. Ρελεβέ και μετά το ρελεβέ είναι το... Σασέ. Μη φωνάζετε γιατί θα σας έρθει